1η Μαΐου, Πρωτομαγιά και Πανσέλινος. Γίνεται στην 11η μοίρα του Σκορπιού, 8:23 το βράδυ. Το βράδυ της Πρωτομαγιάς μπορείτε να απολαύσετε την Πανσέλινο. Η κορύφωση αναμένεται, όπως είπαμε, 8:23, όταν η σελήνη θα εμφανιστεί στον ουρανό ακριβώς απέναντι από τον ήλιο. Σελήνη 11η μοίρα Σκορπιού, ήλιος 11η μοίρα Ταύρου. Μία σελήνη στο ζώδιο του Σκορπιού και ένας ήλιος στο ζώδιο του Ταύρου μας δίνουν την ευκαιρία να ισορροπήσουμε αυτό που νομίζουμε ότι θέλουμε με αυτό που χρειαζόμαστε πραγματικά. Αξιοποιήστε αυτή την ενέργεια εκφράζοντας τις αλήθειες σας στις σχέσεις σας, σε φίλους, συναδέλφους, στην οικογένεια. Η ενέργεια του ήλιου θέλει να είμαστε ευτυχισμένοι και να βρίσκουμε ευχαρίστηση στην καθημερινότητά μας. Ωστόσο, η ενέργεια της σελήνης θέλει να πάμε πέρα από αυτή την επιφάνεια και να βρούμε την αλήθεια μέσα μας, βαθιά στη ψυχή μας. Οπότε είναι καλό να βρεθεί ισορροπία μεταξύ των δύο αυτών ενεργειών. Η Πανσέλινος είναι μια περίοδος ενεργειακά που αφήνουμε και απελευθερώνουμε. Η σελήνη στο ζώδιο του Σκορπιού μας υπενθυμίζει ότι χρειάζεται να σκάψουμε βαθιά κάτω από την επιφάνεια και να αφήσουμε αυτά που ήδη γνωρίζουμε ότι πρέπει να απελευθερώσουμε για να προχωρήσουμε μπροστά. Χρειάζεται να βρεις τη δύναμη να απαλλαγείς από περιορισμούς και πεποιθήσεις. Η ενέργεια αυτή της Πανσελίνου και το ζώδιο του Σκορπιού είναι τα βαθύτερα συναισθήματα, οι θαμμένες αλήθειες, οι ισχυρές επιθυμίες μας και τα συναισθηματικά μοτίβα που δεν μπορούν να μείνουν πλέον κρυμμένα όπως πριν. Όχι για να μας τιμωρήσουν, αλλά για να μας δείξουν ξεκάθαρα αυτό που πρέπει να δούμε, αυτό που χρειάζεται να αντιμετωπίσουμε, να απελευθερώσουμε ή να μεταμορφώσουμε. Χρειάζεται να ευθυγραμμιστείς με αυτή την κρυμμένη αλήθεια που προσπαθεί να εμφανιστεί τώρα. Αυτός ο άξονας Ταύρου Σκορπιού μπορεί να σε φέρει αντιμέτωπο με θέματα αξίας, προσκόλλησης, εμπιστοσύνης, απώλειας, επιθυμίας, αλήθειας και το κυριότερο, να σε φέρει αντιμέτωπο με τη ζωή που πραγματικά θέλεις να χτίσεις. Είναι μια πολύ απελευθερωτική και θεραπευτική Πανσέλινος. Να είσαι έτοιμος, έτοιμη να αναγεννηθείς, να είσαι ενθουσιασμένος, ενθουσιασμένη για αυτό που έρχεται. Δεν σου είναι εύκολο να προσποιείσαι. Η αλήθεια είναι ισχυρή. Μερικές φορές στη ζωή μας νιώθουμε έντονη πίεση. Όχι για να υποφέρουμε, αλλά για να φύγει αυτό που είναι λάθος για εμάς και αυτό που είναι αληθινό να μπορεί επιτέλους να ενταχθεί πλήρως στη ζωή μας. Οπότε παρατήρησε τι γίνεται πιο ξεκάθαρο, πιο δυνατό. Παρατήρησε τι είναι πιο αληθινό. Η Πανσέλινος της Πρωτομαγιάς στο ζώδιο του Σκορπιού κουβαλά μια ιδιαίτερη ενέργεια. Ένωση γης και ψυχής, ύλης και άνθησης. Δεν είναι απλώς μια κορύφωση συνηλιακού κύκλου, είναι μια πύλη συνειδητότητας. Η Πανσέλινος είναι το φως που αποκαλύπτει ότι ήταν στο σκοτάδι συναισθήματα, επιθυμίες, αλήθειες τώρα ζητούν να φανερωθούν. Σε συνδυασμό με την Πρωτομαγιά, που είναι σύμβολο ζωής, αναγέννησης και γείωσης, έχουμε αποκάλυψη και νέα πρόθεση ζωής, εσωτερική αλήθεια και εξωτερική έκφραση. Αυτή η Πανσέλινος έχει δόνηση βαθιάς αυτοπαρατήρησης αλλά και έντονης ανάγκης για ελευθερία. Φέρνει στην επιφάνεια ερωτήματα όπως «Ζω όπως πραγματικά θέλω», «Εκφράζω την αλήθεια μου» ή «Προσαρμόζομαι». Είναι μια περίοδος που δεν συμβιβάζεσαι εύκολα. Μπορεί να ενεργοποιηθεί ο φόβος της αλλαγής, μπορεί να νιώσεις προσκόλληση σε παλιά μοτίβα, εσωτερική σύγκρουση μεταξύ ασφάλειας και εξέλιξης. Αν τα νιώσεις αυτά, δεν είναι εμπόδιο, είναι ένδειξη ότι κάτι μέσα σου ετοιμάζεται να μεταμορφωθεί. Αυτή η περίοδος σου ζητά να αφήσεις κάτι που έχει τελειώσει ενεργειακά, να τιμήσεις την αλήθεια σου χωρίς φόβο, να επιτρέψεις τον εαυτό σου να ανθίσει χωρίς να ζητά άδεια. Αν θέλεις να συνδεθείς βαθύτερα, πάρε ένα χαρτί και γράψε τι αφήνεις πίσω και τι καλωσορίζεις. Άναψε ένα κερί και πες, είτε μέσα σου είτε δυνατά, αφήνω το παλιό με ευγνωμοσύνη. Επιτρέπω στο νέο να ανθίσει μέσα μου.
Αυτή η Πανσέλινος είναι για να νιώσεις και να επιτρέψεις. Κάτι μέσα σου ξυπνά, σαν άνθος που ανοίγει όταν έρθει η ώρα. Σας εύχομαι μια όμορφη Πανσέλινο, καλή Πρωτομαγιά, να φτιάξετε όμορφα στεφάνια και να έχετε πολλές συνειδητοποιήσεις.